Καλώς ήρθατε στο Κέντρο Δημιουργικής Επαναχρησιμοποίησης της Διάδημα στην Καστοριά. Σήμερα θα εξερευνήσουμε μαζί τον αντίκτυπο της κατανάλωσης ρούχων και θα ανακαλύψουμε πώς μπορούμε όλοι να συμβάλλουμε σε μια πιο βιώσιμη μόδα. Κάθε χρόνο αγοράζουμε ένα μεγάλο αριθμό ρούχων, τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για λίγο και μετά θα τα πετάξουμε. Αυτή η πρακτική όμως δημιουργεί τεράστιες ποσότητες αποβλήτων, με αποτέλεσμα σοβαρές περιβαλλοντικές επιπτώσεις, καθώς το μεγαλύτερο μέρος αυτών των αποβλήτων καταλήγει σε χώρους υγειονομικής ταφής. Αυτό όμως θα προσπαθήσουμε να το αλλάξουμε. Στο έργο Verde Med στοχεύουμε να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο παράγουμε, χρησιμοποιούμε και απορρίπτουμε τα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα. Με τη συνεργασία καταναλωτών, βιομηχανιών και τοπικών κοινοτήτων μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο βιώσιμο μέλλον για τον τομέα της μόδας. Πόσα περίπου χρήματα πιστεύεις ξοδεύει κάθε χρόνο μία μέση ελληνική οικογένεια για ρούχα? 500, 700 ή 1000 ευρώ? Θεωρώ 1000 ευρώ. Σύμφωνα με την έρευνα οικογενειακών προϋπολογισμών που διεξάγει η Στατιστική Υπηρεσία, το 2023 η μέση ελληνική οικογένεια δαπάνησε περίπου 1000 ευρώ για ρούχα. Αυτό σημαίνει ότι αγοράζουμε περίπου 60% περισσότερα ρούχα από ό,τι 15 χρόνια πριν, κι όμως τα φοράμε πολύ λιγότερο από πριν, σχεδόν τις μισές φορές. Μπορείτε να φανταστείτε πόσα κιλά απόβλητα ρούχων παράγει κάθε άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε χρόνο? 9, 16 ή 22 κιλά? 22 κιλά. Κάθε χρόνο πετάμε 16 κιλά ρούχα και αν σκεφτείς ότι σε 30 χρόνια τα ρούχα που θα έχει πετάξει η οικογένειά σου μπορεί να γεμίσουν ένα μικρό διαμέρισμα. Μάλλον είναι πολλά, Αφού τα πετάξουμε όμως, πού πάνε? Γνωρίζεις τι ποσοστό των ρούχων που πετάμε καταλήγει σε χώρους υγειονομικής ταφής? 77%, 87% ή 92%? 87. Το 87%. Αυτό σημαίνει ότι μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό αξιοποιείται. Μόνο 4,4 κιλά ρούχων θα πάνε για ανακύκλωση ή επαναχρησιμοποίηση και δυστυχώς στη χώρα μας αυτό το ποσοστό είναι πολύ μικρότερο. Τι μπορείς να κάνεις εσύ? Για να καταστεί η βιομηχανία ένδυσης πιο βιώσιμη, πρέπει να συμμετάσχουν όλοι οι παράγοντες, από τους σχεδιαστές έως τους κατασκευαστές και τους καταναλωτές. Ίσως χωρίς να το γνωρίζεις, έχεις μεγάλη δύναμη να κάνεις αυτή την αλλαγή. Πώς? Κάνοντας λιγότερα απόβλητα. Αυτά τα μικρά βήματα μπορούν να βοηθήσουν. Αρχικά, ρώτησε τον εαυτό σου αν χρειάζεσαι πραγματικά το συγκεκριμένο ρούχο πριν το αγοράσεις. Δύσκολο, Δώρισε ό,τι δεν χρησιμοποιείς πια. Επισκέψου ένα κέντρο επαναχρησιμοποίησης και πάρε ή δώσε μεταχειρισμένα ρούχα. Αγόρασε ή πούλησε μεταχειρισμένα ρούχα μέσω συγκεκριμένων ιστότοπων και εφαρμογών. Και αν χρειάζεται, νίκιασε ρούχα για κάποια ειδική περίπτωση. Ενημερώσου. Αυτό είναι το πρώτο βήμα για συνειδητές και βιώσιμες αγορές στον τομέα της μόδας.